Μεγάλες διαστάσεις φαίνεται να παίρνει η αύξηση της πίεσης που ξεκίνησαν να ασκούν τις τελευταίες ημέρες οι ρωσικές δυνάμεις στις Ουκρανικές στην περιοχή του Κούρσκ, με τις εξελίξεις να επιβεβαιώνουν αυτό που είπαμε χθες, ότι δηλαδή ξεκίνησαν να πετούν τις Ουκρανικές δυνάμεις έξω από το ρωσικό έδαφος. Και αυτό γιατί πριν από λίγα λεπτά το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας στην καθημερινή ξεχωριστή έκθεση που δίνει στη δημοσιότητα για τις εξελίξεις στο Κούρσκ ανακοίνωσε την απελευθέρωση ενός ακόμα οικισμού της Νοβοϊβάνοφκα, που είναι ο τρίτος στη σειρά μέσα σε λίγες ημέρες, μετά το Πλέχοβο στην κατεύθυνση της Σούτζα και του Νταρίνο στην αντίθετη πλευρά, και που αποδεικνύει ότι υπάρχει σαφής υπεροχή του ρωσικού στρατού έναντι των Ουκρανών και φυσικά ισχυρή θέληση των ανδρών του ρωσικού στρατού να εξολοθρεύσουν τους Ουκρανούς που τόλμησαν να μπουν μέσα στη Ρωσία και να υψώσουν τη ρωσική σημαία σε ολόκληρο το Κούρσκ. Όπως συνέβη χθες στον Νταρίνο, όπου η ρωσική σημαία επανήλθε και για το οποίο η ρωσική πλευρά ανάρτησε πριν από λίγη ώρα ένα ιδιαίτερο βίντεο με το διοικητή της επιθετικής δύναμης των αλεξιπτωτιστών Τούλα της ομάδας Σιβέρ, ο οποίος έχει το διακριτικό κλήσης Μαμέτ, να μιλάει για το πώς οι αλεξιπτωτιστές χτύπησαν τις μονάδες των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, ενώ ταυτόχρονα βλέπουμε πλάνα από την επιχείρηση με έναν από τους Ουκρανούς να σηκώνει τα χέρια και να παραδίνεται. Πέφτουν λοιπόν ο ένας μετά τον άλλον οι οικισμοί που είχαν πάρει οι Ουκρανοί, και αν αυτό συνεχιστεί και την επόμενη εβδομάδα θα μιλάμε πλέον για ολική κατάρρευση της Ουκρανικής εισβολής στο Κούρσκ και για την απώλεια ενός διαπραγματευτικού χαρτιού που ήθελε να έχει ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι για να το χρησιμοποιήσει σε πιθανές διαπραγματεύσεις με τους Ρώσους. Αλλά μάλλον ατύχησε.